Στα κέντρα μελέτης Homework, ο μαθητής προετοιμάζεται καθημερινά για την επόμενη μέρα στο σχολείο, μέσα σε ένα ειδικά διαμορφωμένο περιβάλλον, καθοδηγούμενος από έμπειρους εκπαιδευτικούς, οι οποίοι σχεδιάζουν το πρόγραμμα μελέτης του σύμφωνα με τις ανάγκες του. Στο Homework δίνουμε χρόνο στα παιδιά να αναπτύξουν τα ταλέντα τους μέσα από δραστηριότητες. Η μελέτη γίνεται εντός 2 ή 3 ωρών με επάρκεια, πετυχαίνοντας εξαιρετικές επιδόσεις. Με αφετηρία το παιδί συνδυάζουμε αρμονικά την εκπαιδευτική εμπειρία, την ψηφιακή μάθηση και την ενισχυτική διδασκαλία. Όταν επιμένει ο γονιός να διαβάζει το παιδί του, οι εντάσεις μπαίνουν στην καθημερινή διάταξη. Επειδή η ύλη είναι ιδιαίτερα απαιτητική σε όλες τις τάξεις, ένιωσα αφάνταστη ανακουφισία όταν το παιδί βελτιωνόταν μέρα με τη μέρα από τα πρώτα κιόλας μαθήματα στο Homework. Έχει χρόνο και για τις καθημερινές δραστηριότητες, γιατί η μελέτη του απέκτησε και σύστημα και συγκεκριμένη χρονική διάρκεια, επιτέλους. Πια η σχέση μας δεν είναι τοξική. Κάθε μέρα έχουμε χρόνο και για τους δυο μας. Το διάβασμα στο σπίτι δεν είχε αρχή και τέλος για μένα, λόγω των πολλών ερεθισμάτων και της οικειότητας που είχαμε. Οι έμπειροι εκπαιδευτικοί στο Homework έχουν ξεκάθαρο ρόλο. Αντιλαμβάνονται κάθε δυσκολία του Άγγελου και προτείνουν λύσεις. Έτσι είμαι πολύ ικανοποιημένη με την απόφαση που πήρα. Στο κέντρο μελέτης Homework μου δίνεται η δυνατότητα να φροντίσω τους μαθητές μέσα σε ένα ιδανικό περιβάλλον. Ο χώρος δημιουργεί την απαραίτητη ψυχολογία για μελέτη, χωρίς όμως ο μαθητής να αποσπάται και να χάνει το πολύτιμο χρόνο. Εκτός από τις κατευθύνσεις που έλαβα αρχικά, η ηλεκτρονική πλατφόρμα και οι ενισχυτικές ασκήσεις συμπλήρωσαν την εμπειρία μου και έφεραν εξαιρετικά αποτελέσματα στους μαθητές μου.